Hey bitches, λοιπόν, έχω πολύ καλά νέα. Είναι η τελευταία μέρα σήμερα στην Ελλάδα. Αύριο πάω στην Ισπανία, δεν το πιστεύω. Θα σας πάρω μαζί σε όλο το ταξίδι. Το μόνο κακό είναι ότι δεν έχω φτιάξει τη βαλίτσα, δεν έχω φτιάξει τίποτα. Τα πράγματά μου φεύγω αύριο το βράδυ, μια χαρά. Και πρέπει να πάρω ρούχα για 5 μήνες. Και παρόλα αυτά, εγώ βγαίνω κανονικά. Έχω πάει για δίπλωμα, έχω πάει για ψώνια το πρωί. Παρητικά με ένα καινούργια κάμερα, παρακαλώ. Δεν είσαι το κινητό που είχα στην Αμερική στο vlog. Γιατί κοιτάω εκεί και δεν κοιτάω την κάμερα. Έχω μπερδευτεί. Και θα μου λείψουν όλοι εδώ πέρα. Θα μου λείψουν οι φίλοι μου, θα μου λείψει ο αδερφός μου. Αλλά αυτή η ευκαιρία comes once in a lifetime. Αυτά τα ρούχα από το άλλο μου ταξίδι, το μεταξύ, και είναι σαν μπουρδέλο. Και πρέπει να γεμίσω αυτή τη βαλίτσα. Αυτή τη βαλίτσα. Μια τσάντα να πλάτης. The next morning. Oh my god. Φεύγω σήμερα. Το πιστεύω. Πάω Ισπανία. Είναι Σάββατο. Ξύπνησα το πρωί και πήγα εννοείται για κούρεμα. Ωραίο. Τέλος πάντων. Έφτιακα τις βαλίτσες, τις ολοκλήρωσα επειδή χθες δεν έκανα τίποτα. Έχω κοπεί κιόλας. Λίγο εδώ, λίγο εδώ. Γενικά δεν ξέρω να ξυρίζομαι. Και τώρα θα βγω ένα καφέ τελευταίο να δω μια φίλη μου που φύγω. Θα επιστρέψω να πάρω τα πράγματά μου και να φύγω. Μωρό μου, φεύγω. Ωραία, άσε με, γιατί δεν είμαι καλά, αλήθεια. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Γιατί πλέον ξέρεις, είχα σένα δίπλα να μένεις, να βγαίνουμε, να πηγαίνουμε στα κλαμπ μας, να πίνουμε τα κρασιά μας. Τα μεθύσια, το escape. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Όντως. Λοιπόν, θα έρθει στην Ισπανία τέλος, σε ένα μήνα. Εντάξει. Έρχομαι, ναι. Κλείσει τώρα να γίνει χαμός. Αύριο κιόλας. Βρεις Μόνο καρδιά. θα σκούρα. Παίρνω τη βαλίτσα μου και φεύγω. Κλάψα. Βάλες μέσω για αυτό. Μάλαγα. Λοιπόν, αφού περάσαμε τις βαλίτσες που ήταν η μία 50 κιλά ασήκωτες, σε μένα όλες είναι πάνω από 1 κιλό. Παναγιά Τσαμπίκα, Αγία Παμονή, Όλες είναι. όλοι. Να είναι καλά. Τελευταίες στιγμές με τον Κώστα. Πες κάτι. Θα μου λείψει. Εγώ θέλω να ταξιδέψω μαζί σας, αλλά Μου πάρεις το δωμάτιο που μου φύγω. λέω να το κάνω γυμναστήριο. Τι λες. Να χρησιμοποιώ την τηλεόρασή σου. Α, ωραία. Τώρα περιμένω τη Φωτεινή να πάρει κάτι να φάει και μετά πάμε κατευθείαν check-in. Είναι σε μισή ώρα. Τώρα και τώρα που μπορείς, γιατί μετά τρέπω. Είμαστε check-in. Και περιμένουμε, κινούμαστε τις σαρδέλες εδώ πέρα πίσω. Για να πιάσω όλη μια θέση στο Ναι, πλάνο. που δεν έχει κανένα νόημα γιατί ούτως ή άλλως όλοι θυμόμαστε στις θέσεις μας. Πόσα μαλάκες μικρή. Ωραία, κάτσε ένα slide. Get another bite. I just wanna have a good night. Και TikTok στο πλάνο. Εννοείται, να το μπείτε στο TikTok να το δείτε. Πες το. TikTok, Νίκος, Του, ρου, νου, του. Λοιπόν, βάζει και πολλά μαζί. Χαμούλης. Και είναι και viral τα μισά. Επειδή έχω χεστεί πάνω μου, δεν είμαι καλά, δεν νιώθω καλά. 3 hours later. Η διαφορά ανθρώπων. Δείτε εδώ. Αυτές είναι οι δικές μου βαλίτσες. Και αυτή είναι της Φωτεινής. Και είναι και κοπέλα. Άχου μας που φτάσαμε στην Ισπανία. Πατάμε έδαφος. Άρα τώρα είμαστε αναγκασμένοι να περιμένουμε στις 8.30 το πρωί για το κτέλ. Ωραία. One eternity later. Καλά, εντάξει. Πριβέ πούλμαν πάλι. Το πριβέ το ίδιο. Με τον πολύ ομιλητικό τρόπο που μας βοήθησε να βάλουμε τις βαλίτσες. Γιατί δεν έχει έρθει κανένας. Έχουμε φτάσει. Μετά από 3,5 ώρες, 4 ώρες προς το κτέλ. Και άλλες 8 στο αεροδρόμιο, και άλλες 4 στην πτήση, και άλλες 3 στο αεροδρόμιο, και άλλες 57. 3. Yes, 3. 3. Μόλις φτάσαμε στο σπίτι και είναι τέλειο. Είναι όλα καινούργια ανακαινισμένα. Γωνικό καναπέ, δεν είχα ποτέ ζωή μου. Smart τηλεόραση, τη φάση. Εδώ πέρα είναι το μπαλκόνι το οποίο
Δεν μπορώ να πνεύσω, δεν ερίζεται. Τέλειες καρέκλες είναι το IKEA. Το άτομα είναι αυτό το τέλειο, το ξύλο, το μαλακό. Ο διάδρομος. Δεν έχει, αλλά είναι κάπως. Μιλάω το δωμάτιο. Και μετά ένα δωμάτιο θα πάνε στους φιλοξενούμενους. That's my room, bitch. Πήρα το πιο αερινό και ωραίο δωμάτιο. Που είναι απέναντι από ένα σχολείο. Τι είναι αυτό? Ναι, κάτι παιδιά. Απέναντι, παιδιά, γήπεδο και μπάσκετ. Χαμός. Όλο αυτό θα αλλάξει, θα μπει όλο γκρι, γκρι πάπλωμα, γκρι μαξιλοθήκες, γκρι σεντόνι. Έχουμε και καλοριφωνάκι. Η ντουλάπα. Δεν χωράει καν με κάτι τέτοιες βαλίτσες που έχω φέρει. So they can't see me from outside. Yes. Okay. Tú quieres luz, subes. No quieres luz, bajas y oscuridad. Το οποίο κάνει vlog. Hey, bitches. Είμαι με την πιτζάμα, Νίκο. Α, αφήστε το αυτό το δωμάτιο, καλή. Εν τέλει, λίγα πράγματα πήρα. Αυτό ήταν το room tour. Έχει και το ψυγείο, έχει χώρο. Θα μας τα ρίξε μια χαρά. Α, έχει και πλυντήριο ρούχων. Δεν μένει κάτι. Σουγκαρίες εδώ πέρα, σκούπα. Οπότε αυτό είναι το room tour. Και θα σας πάρω μαζί μετά στη βόλτα, την πρώτη βόλτα που θα κάνουμε στο Χάεν. Επειδή δεν έχω ξαναπάει και είναι πολύ κόζι και γλυκά. Αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, τελείωσε το καθάρισμα στο σπίτι και πάμε τώρα έξω να πάρουμε στο σούπερ μάρκετ κάτι βασικά πράγματα και να δούμε και την πόλη. Φωτ! Let's get the fuck out! Let's get the fuck out! Τι έχεις βάλει? Απλά θα την... Χριστός και Παναγία! Είπαμε για μια περιβόλτα στο σούπερ μάρκετ. Μα θα πάμε, δεν θα βγούμε μετά στο Χάε. Ισχύει, μπορεί και αυτό. Δεν πιστεύω ότι έχουμε γήπεδο απέναντι από το σπίτι. Λοιπόν, πήγαμε στο σούπερ μάρκετ της κακιάς ώρας. Μόνο στο χαρτάκι αυτό το σούπερ μάρκετ. Ερχόταν με κάτι μπολ και τα μάτζευαν, λες και κάτι. Εντάξει, πρώτη φορά πάμε σπίτι και το βρίσκουμε τη μία. Έχουμε καλό προσανατολισμό. Δεν βρίσκεται κάτι παιδιά στο σούπερ μάρκετ 15 χρονών. Μας κάναν bullying. Επειδή δεν ξέρουμε ισπανικά. Κάτι μου λέγε, ωραία, πες τώρα. Του κάνω no habla español. Και κάτι μου είπε beer. Τι beer το μαλακισμένο, ήταν ανήλικο και ήθελε μπύρα μάλλον. Που πρέπει να ήταν 13. Σποντανό. Λοιπόν, αυτό είναι το κέντρο του Χάεν. Από ό,τι λέει τους GPS. Α, στρίβουν. Στρίβουν. Πού πάμε? Θες να ρωτήσουμε κάποιον? Είπα ότι μιλάει σε κάτι ξένος. Πάμε να φάμε κέντρο επειδή έχουμε πεθάνει της πείνας. Πήραμε λεωφορείο με €1. Η κοιλιά έχει πάει κόπο, έχει πει στο πόλο. Δεν πεινάω. Μπορεί και να λιποθυμίσω την πείνα, δεν είμαι καλά. Να μια πλατεία. Όλα και γλέκια γίνονται. Κάτι εθνική γιορτή. Όντως. Κάτι πετύχαμε. Κάτι άκουσες πριν τώρα. Τι φρόμος. Νίκο, είναι όλα στα αγγλικά. Στα ισπανικά. Στα ισπανικά. Πεθαίνω της πείνας, λιποθυμάω, λιμοκτονώ. Θα τρελαθώ, η Φωτεινή επίσης. Ο σερβιτόρος εδώ πέρα δεν καταλαβαίνει πάλι αγγλικά, αγρί. Δώσαμε σκάνερ εφαρμογή να δούμε το μενού. Με αυτά και με αυτά παραγγείλαμε κάπως με δινοηματική πατάτες, κάτι κοτοπικές. Αυτό και παραγγείλαμε αυτά και... Thank you. Τι είναι αυτό, πιστεύεις? Πιστεύεις ότι αυτό είναι πιπεριά? Έλα, είναι το... My God. Το πιο ωραίο σημείο εκτός στο Χάιν είναι αυτό, το πιο ωραίο. Βρήκαμε το σποτ. Είναι φωτισμός, Είναι τα Palm Trees. Η Barbie που είναι εκεί χορεύει, αλλά δεν φαίνεται τώρα. Χορεύει κάπου εκεί πέρα. The next day. Είμαστε σεφ! Την πρώτη μας μαγειρική μαζί! Εγώ δεν έχω ξαναμαγειρέψει ποτέ στη ζωή μου, ρεκά. Τώρα φτιάχνω μόνο αυγά, τόστ, γάλα με μητριακά και σαλάτες. Δεν τρώω καν για το μαγαζί μόνο. Πρώτη φορά φτιάχνουμε λουκάνικα, πατάτες, ο μπαγετζής. Αυγά, θα βάλουμε καμία ντοματούλα. Ναι, δεν τρώω τσιχένα, αλλά δεν πειράζει. Έλα, πήραμε, θα φας. Θα πάμε, ωραία, ναι. Και εγώ είμαστε εδώ. Χαμήλωσε τώρα, γιατί το έβαλες αυτά.
Να πούμε ότι βγαίνεις και πρώτη φορά από τα τρεις. Ναι, δεν έφτιαχνα παιδιά στην Αθήνα, θα σας πω. Διότι τις θεωρώ αυτογενές. Και μετά θα πάμε βόλτα στην πόλη για ποτό με τη μηδέν νυχτερινή ζωή. Τρομερό ποτό θα είναι αυτό, δεν έχετε ξαναδεί. Παιδιά, το πανεπιστήμιο, δεν το πιστεύω. Είμαστε πρώτη μέρα στο σχολείο και είναι λες και είμαστε πρώτη μέρα στο δημοτικό. Δεν ξέρουμε κανέναν. Είναι όλοι παρεούλες και εμείς οι ξεπαρεού. Τα κτίρια βασικά όμως είναι τέλεια. Τα κτίρια είναι ακραία, λες και είμαστε στην Αμερική. Αλλά δεν ξέρουμε που πάμε. Εντάξει, καλά πάει. Απλά έχουμε κάνει όλα τα μαθήματα λάθος. Διάλεξαν 5 μαθήματα και είναι τα 3 από τα 5 σε άλλο πανεπιστήμιο και είναι όλα στα ισπανικά. Και πρέπει να ξαναδηλώσουμε όλα και τη φάτσα μου. Μην είμαι στο άγχος. Εσύ ούτως ή άλλως είσαι ένα μόνιμο άγχος, οπότε δεν πειράζει. Θα πάμε σε μια καυτέρια και θα βρούμε τα μαθήματα. Κάτσουμε ήρεμα και ωραία. Η ρομπότ, κλαίω. Δεν έχω ξαναδεί. Έχουμε έρθει στο σούπερ μάρκετ και οι κρεμές είναι ακραία φτηνές. Έχουμε πάρει 700 πράγματα. Εντάξει, όχι, αντικειμενικά είμαστε, ρε παιδί μου, ολιγαρκείς. Τι παγωτό ήθελα να πάρει άλλη. Εδώ δεν έχουμε να φάμε. Δεν έχουμε να φάμε, δείξτε τον κάτω. Πώς λέγεται. Δεν μου αξίζει. Το αποσμητικό. Και το άλλο που θες να φας. Μετά είπα ναι, δεν το τρώω. Μια χαρά. Να μην ξέρει κανένας αγγλικά. Λέει πάρτι σας θέλουμε από το put it close in the, you know, πράγματα που κανείς δεν έχει καταλάβει ποιος θα του βάλεις. Ο Νίκος όμως. Ευχαριστώ. Εγώ θα πάρω αυτό. Λοιπόν, παιδιά, σούπερ μάρκετ που στην Ελλάδα θα έβγαινε 150 ευρώ. Σίγουρα 150 ευρώ, είναι 17 σακούλες, βγήκε 60. Σήκω και πάτα το. Τα καψερά. Τα καημένα. Later that same evening. Ήρθε η ώρα. Hola español, no habla Okay, we have this thing, which... Salud. Salud. Και κάτι άλλο είπαμε. Στη φιλία μας. Πώς το Absolut είπαμε? la love. Ωραία, salud. Porque και salud. Salud. Είναι τέλειο. Είναι σαν σαγκριά κάπως. Ήρθε και το φαΐ, το τζαμπέ, το τάπας. Ωραίο. Μετά στο χάμπουγκερ. Τέλειο. Όντως.